Γεια σας. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα MetaMask πορτοφόλι στον υπολογιστή μας. Εγώ για να μπορέσω να φτιάξω ένα MetaMask πορτοφόλι θα χρησιμοποιήσω το Google Chrome. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και άλλους browser, παράδειγμα όπως Mozilla, έτσι με σκοπό για να δημιουργηθεί το MetaMask πορτοφόλι. Θέλει μεγάλη προσοχή στις φράσεις, στις 12 φράσεις που θα μας δώσει. Δεν αποθηκεύουμε αυτές τις φράσεις σε κάποιον υπολογιστή ή κινητό ή οτιδήποτε. Το καλύτερο που μπορείτε να κάνετε είναι να τις γράψετε σε ένα χαρτάκι και να τις κρατήσετε κάπου σε ένα σημείο που θα το ξέρετε μόνο εσείς. Μη σας τρώω άλλο χρόνο, πάμε να δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα MetaMask πορτοφόλι από την αρχή. Γράφουμε λοιπόν MetaMask Wallet και θα κάνουμε κλικ στο πρώτο που θα βρούμε ή αλλιώς metamask.io. Το MetaMask καταλαβαίνει ότι είμαι από το Google Chrome και μου ζητάει να το κάνω download. Θα πατήσω μετά στη συνέχεια προσθήκη και προσθήκη επέκτασης. Αφού λοιπόν πατήσετε προσθήκη επέκτασης, μας βγάζει αυτό το παράθυρο. Πριν συνεχίσουμε, θα πάμε εδώ στις επεκτάσεις, που είναι το puzzle, και θα πάμε να πατήσουμε καρφίτσωμα. Τι κάναμε? Προσθέσαμε το MetaMask πορτοφόλι εδώ. Θέλω να φτιάξω ένα νέο πορτοφόλι. Άρα θα πάμε I agree to MetaMask και create a new wallet. Διαβάστε καλά, ό,τι σας βγάζει το MetaMask είναι για την ασφάλεια τη δική σας. Εγώ θα συνεχίσω I agree και εδώ θα δημιουργήσω έναν κωδικό. Σε αυτό το σημείο θα πληκτρολογήσω ένα νέο κωδικό. Θα κάνω επιβεβαίωση του κωδικού μου. Είναι τσεκαρισμένος, είναι ίδιος με αυτόν από τη στιγμή που μου έκανε το tick αυτό και προχωράω στη συνέχεια. I understand και create a new wallet. Αφού μας βγάζει αυτό το σημείο, μπορείτε να δείτε αυτό το βιντεάκι και μας λέει για ασφάλεια ότι θα πρέπει να έχουμε κρυφές τις λέξεις που θα μας δώσει το σύστημα, έτσι ώστε να τις αποθηκεύσουμε κάπου και να μπορούμε να έχουμε πρόσβαση στο πορτοφόλι μας στο ψηφιακό. Στη συνέχεια, πατάω Secure My Wallet. Σε αυτό το σημείο μας έχει τις 12 λέξεις κρυφές. Όπως βλέπετε, δεν φαίνεται τίποτα. Σημειώστε κάπου αυτές τις λέξεις και κρατήσετε σε ένα ασφαλές σημείο. Αν δεν προσέξετε και χάσετε αυτές τις λέξεις, δεν θα μπορείτε να έχετε πρόσβαση στο ψηφιακό σας πορτοφόλι. Εδώ θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Εγώ για τις ανάγκες του βίντεο θα εμφανίσω αυτές τις λέξεις, θα τις σημειώσω σε ένα χαρτάκι και θα συνεχίσω στο επόμενο βήμα. Εμφάνισα τις λέξεις, είδα ποιες είναι, τις σημείωσα σε ένα χαρτί. Εγώ προσωπικά δεν πάτησα copy του clipboard, απλά τις έγραψα σε ένα χαρτί και τις έχω κρατήσει, τις έχω μπροστά μου αυτή τη στιγμή. Οπότε σε αυτό το σημείο θα προχωρήσω next. Έχει κρύψει τις 3 από τις 12 λέξεις, μου τις έχει δώσει με τη σειρά που μου το έχει δώσει το MetaMask, οπότε πάω να σημειώσω τη θέση 3, 4 και 8 για να με αφήσει να δημιουργήσω το ψηφιακό πορτοφόλι. Μόλις πληκτρολόγησα τις 3 λέξεις, μου έχει ανοίξει το Confirm. Πατάω Confirm και το MetaMask μου ξεκίνησε και ενεργοποιήθηκε. Πατάω Got it, Next. Ακολουθώ, όπως βλέπετε, πιστά τα βήματα. Εδώ είναι το βήμα με το καρφίτσωμα που κάναμε νωρίτερα. Ότι δημιουργήθηκε επιτυχώς το ψηφιακό μας πορτοφόλι στο MetaMask. Εδώ αν θα δείτε ότι θα κλείσω τα παράθυρα και πάω εδώ στο καρφιτσωμένο, θα μου βγάλει το MetaMask εδώ. Σε άλλο βίντεο, στο ίδιο αυτό πορτοφόλι θα δούμε πώς μπορούμε να προσθέσουμε μέσα νομίσματα, θα δούμε πώς μπορούμε μέσα να προσθέσουμε κάποια αλυσίδα εκτός του Ethereum και θα δείξουμε επίσης και πώς μπορούμε να κάνουμε μεταφορά νομισμάτων σε αντίστοιχη αλυσίδα στο πορτοφόλι μας. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Ελπίζω να τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, κάντε subscribe στο κανάλι μου
για περισσότερα tutorial βίντεο.